Βάχεκουρου Τζι τα Χαλσά, Βάχεκουρου Τζι Κι Φατέ. Ονομάζομαι Άντρη στα ελληνικά και στα Παντζάπι το όνομά μου είναι Ταβλίν. Θα ήθελα σήμερα να σας εξηγήσω κάποια πράγματα για τη θρησκεία των Σικ. Αρχίζουμε με το σύμβολο το Εκ Οανγκάρ, το οποίο σημαίνει είναι ένας ο δημιουργός, υπάρχει μία δύναμη, το σύμβαν το άπειρο. Καταρχάς, τι σημαίνει αυτό? Είμαστε όλοι ίσοι, υπάρχει σε όλους μας το ίδιο φως, δεν υπάρχει εξαίρεση θρησκείας, φύλου ή εθνικότητας. Οποιοσδήποτε μπορεί να γίνει Σικ, ο στόχος μας είναι να συνδεθούμε με το εν μέσω μας. Δηλαδή, αρχίζουμε από τον πρώτο γκουρού. Ο πρώτος γκουρού δίδασκε την ισότητα και την ελευθερία για όλους. Μετά, ο τρίτος γκουρού διόρισε 52 γυναίκες και τους έδωσε την ευθύνη να καθοδηγήσει συνάξεις. Στις γυναίκες δόθηκαν ίσα δικαιώματα. Μετά αρχίζουμε με τον πέμπτον γκουρού, ο οποίος χτίσε το χρυσό ναό στο Αμρίτσα, ο οποίος χρυσός ναός αποτελείται από 4 εισόδους. Εδώ πρέπει να σημειωθεί ότι οι 4 εισόδοι σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να περάσει στον ναό ανεξαρτήτως θρησκείας, φτώχειας, πλούσιας ή οτιδήποτε άλλης τάξης. Επίσης, στην θρησκεία των Σικ πάντα διδάσκεται η ταπεινότητα, η αγάπη και η ισότητα. Ο έκτος γκουρού έχτισε στην πόλη του ένα τζαμί, το οποίο το δώρισε στους φτωχούς μουσουλμάνους. Επίσης υπάρχει ο ένατος γκουρού που θυσίασε την ίδια του τη ζωή και αξίζει να σημειωθεί ότι ήταν επίσης Σικ για τους Ινδουιστές. Μετά από αυτόν ακολουθά ο 11ος γκουρού, το οποίο είναι ένας είδος γραφής. Βασικά είναι ένα ιερό βιβλίο, το οποίο ονομάζεται Guru Granth Sahib, το οποίο σφραγίστηκε από όλους τους γκουρούς και δόθηκε το 1708 στους Σικ, έτσι ώστε να μεταφέρουν την θρησκεία τους. Σε αυτόν το Guru Granth Sahib οι Σικ το χειρίζονται σαν ζωντανό Θεό. Περιέχει ποίηση, συνοδεύεται με μουσική. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι γκουρού ήταν κορυφαίοι ποιητές και μουσικοί. Και διαβάζοντας τον Guru Granth Sahib, αμέσως η ψυχή σας αφυπνίζεται, νιώθετε τη γαλήνη και την ηρεμία μέσα σας. Επίσης, σε κάθε ναό των Σικ δίνεται δωρεάν φαγητό, το λεγόμενο Langar, που είναι μια πολύ ευγενική πράξη στον ναό των Σικ. Εκεί αμέσως καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ισότητα, δεν θα αναγνωρίσεις ανθρώπους μεσαίας τάξης ή υψηλής τάξης ή χαμηλής τάξης. Εφόσον μπαίνεις στον ναό των Σικ, θεωρείσαι ίσως με όλους. Επίσης, διαβάζοντας και μελετώντας τους Σικ θα δείτε, όπως σας έχω αναφέρει προηγουμένως, την αγάπη που υπάρχει, την ταπεινότητα και ακόμη μια φορά την ισότητα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και να σας παρακαλέσω να το κάνετε like στο Facebook και στο YouTube. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βάχεκουρου Τζι τα Χαλσά, Βάχεκουρου Τζι Κι Φατέ.
you enjoyed this video, please like, comment, share and subscribe. Please donate and help spread Guruji's message. Link is in the description below. Vaheguru Ji ka Khalsa, Vaheguru Ji ki Fateh.